Κατερίνα. Δεν τα σταματάνε αυτά, Κατερίνα μου, στη μέση. Δεν ξέρω τι ακούω μου. Η καρδιά μου πελιγωμένη, σαν καμπάνα ραγισμένη, μυστικά με βασανίζει με μανία. Η ζωή πριν μας χωρίσει, προσπαθώ να βρω μια λύση. Αγωνία, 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 αγωνία με λαχτάρα να σε νοιάζομαι, αγωνία δυστυχώς να σε μοιράζομαι, αγωνία με λαχτάρα να σε νοιάζομαι, αγωνία δυστυχώς να σε μοιράζομαι. Άμα κινηθείτε χάνετε λίγο τη συγκέντρωση. Δεν το έχω βρει ακόμα. Πρέπει να το βρω αυτό. Ναι, γιατί μόλις κινηθώ έφυγε το λαρίκι και έχασα τα πάντα. οτιδήποτε, αν κουνήσετε το πόδι σας. Αν πω εύκολο τραγούδι κουνιέμαι σαν τη Μαντόνα. Πέστε. Σε αυτό δεν κουνιέται το Βοσκόπουλος, έτσι λένε. Στα τραγούδια λένε που έχουν στροφές και γυρίσματα αυτοί που ξέρουν, Ναι. δεν κουνιέται κανένας. Ωραία. Νίκο, γιατί δεν κοιτάζεις Τα το σωστά, τραγουδάς? σωστά. Δεν έχω πάρει τον αέρα ακόμα, είναι πολύ δύσκολο. Πότε υπολογίζεις να το πάρεις στον αέρα, γιατί Σε κάποια ο χρόνος κυλάει αμήλικτα. Σε κάποια δεκαριά βέρες. Μπορείς να μας πεις και λίγο ένα αγγλικό τραγούδι, ένα οποιοδήποτε, σου έρχεται στο νου. Θέλω κάτι να καταλάβω. I love you baby, and if it's quite all right, I need you baby to warm. Τώρα δεν θυμάμαι. Τι ήταν αυτό? Ποιο είναι αυτό το Can't Take My Eyes Off You? I love you baby, του λέει η νηψιά μου. Α, Νικόλα, έχεις ηρεμία όμως. Έχει και το όνομα και τη δύναμη. Να είστε καλά.